Κύριε Θρασιβούλου, σε ένδειξη αναγνώρισης για την πολύτιμη προσφορά σας πολλές δεκαετίες και ένδειξη ευγνωμοσύνης, σας ανακηρύσσουμε επίτιμο μέλος του συλλόγου μας και σας απονέμουμε ένα δώρο, το οποίο είναι και συμβολικό, ένα κριτικό μαχαίρι, το οποίο έχει και, έχει και κάποιο άλλο συμβολισμό. Είναι αποτρεπτικό για τους εχθρούς σας. Γιατί είναι δεδομένο ότι εμείς το βιώσαμε, ότι είχατε και πολλή αντιπαλότητα. Εμείς... Το πρόβλημα είναι πώς θα το μεταφέρω στην Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, εμείς σας το απονέμουμε, θα το ξαναπάρουμε και θα σας το στείλουμε. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Το χρειάζομαι.